Καλημέρα σας και καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι αγαπημένοι ακροατές και τηλεθεατές. Είστε συντονισμένοι εδώ σε ένα ακόμα επεισόδιο του απλά ψηφιακά του εβδομαδιαίου podcast για τις εξελίξεις στον χώρο των ψηφιακών τεχνολογιών που παρουσιάζουμε εγώ η Νίκη Παπάζογλου και ο αγαπημένος συνάδελφος και φίλος Δημήτρης Μαλάς. Δημήτρη μου, τι κάνεις? Έχω καιρό, αν και εβδομαδιαίο το podcast, έχουμε 2 εβδομάδες να τα πούμε. Ναι, γιατί την προηγούμενη εβδομάδα ήμουνα στο MWC Barcelona, το μεγαλύτερο event, και γενικώς ήταν μια δύσκολη κατάσταση. Αφενός λόγω του υπερβολικού φόρτου εργασίας που υπήρχε εκεί πέρα, αλλά αφετέρου και λόγω της δύσκολης κατάστασης που είχατε εδώ εσείς στην Ελλάδα με το δυστύχημα στα Τέμπη. Πολύ άσχημη ιστορία αυτή, δεν το συζητάμε καν και που σηκώνει πολλή συζήτηση, αλλά το έχουν αναλάβει άλλοι να κάνουν αυτή τη συζήτηση. Ναι, γενικώς... πολύ άσχημη ιστορία, πολύ άσχημη, ναι, ξαφνικά δεν ξέρω, έτσι έχει πέσει ένα πέπλο θλίψης πάνω μας το τελευταίο διάστημα. Και στη Βαρκελόνη πάντως, στην ελληνική αποστολή, και θα τα πούμε σε λίγο και με τους καλεσμένους μας πάνω σε αυτό, ήταν δηλαδή πολύ βαρύ το κλίμα, θα έλεγα. Αλλά Δεν μπορεί είχες και να σε εσύ... αφήσει ανεπηρέαστο μια τέτοια ιστορία. Όχι, Μια τέτοια ιστορία που είναι ένα τραγικό δυστύχημα που δεν θα έπρεπε, δηλαδή εμείς που ασχολούμαστε και με τεχνολογία, εσύ Δημήτρη, είναι τόσο χαζό αυτό το πράγμα, το ότι 2 τρένα πηγαίναν για τόση ώρα στην ίδια κατεύθυνση και δεν μπορούσαν μέσω συστημάτων ηλεκτρονικών να το καταλάβει κανείς. Δηλαδή είναι τόσο αδιανόητο. Δεν ξέρω, δεν μπορώ να το συλλάβω. Είναι τα παιδιά που χάθηκαν, είναι όλο τραγικό. Δεν μπορεί να συμβαίνει κάτι τέτοιο το 2023. Τέλος πάντων, ήταν άσχημες μέρες. Ήταν άσχημες Ήτανε από μέρες. Εσύ πολλές είχες και απόψεις. ένα άλλο, έτσι, πιο προσωπικό, θα έλεγα, ένα συνάδελφο που χάσαμε, πολύ κοντά σου, σωστά, και πολύ καλό Ναι, συνάδελφο. δυστυχώς. Πολύ αξιόλογος άνθρωπος. Ο διευθυντής μου, Δημήτρης Παπακοσταντίνου, διευθυντής του Insider, έφυγε. Μεγάλη θλίψη και γι' αυτό. Είναι εξής δύσκολο συναντάς στη δουλειά μας έτσι ανθρώπους που έχουν ποιότητα και έτσι κάνουν μεγάλη διαφορά, ρε παιδί μου, ειδικά σε διευθυντικές θέσεις θεωρώ. Παρότι δεν τον ήξερα, δηλαδή δεν είναι από τους ανθρώπους όπως είμαστε εμείς 10 χρόνια μαζί, αλλά το λίγο, ακόμα και τα 3 χρόνια ήταν πολύ αρκετά για να καταλάβεις τη διαφορά του. Είναι πολύ Πέθανε κρίμα. και μικρός. Τέλος πάντων, είναι και αυτά. Κρίμα πολύ. Αυτές είναι οι δυσκολίες ζωής. Πάμε λοιπόν λίγο στα δικά μας. Ας το ελαφρύνουμε όμως λίγο Ναι, τώρα, γιατί η ζωή λίγο. συνεχίζεται. Μακάρι να μπορούσε να συνεχιστεί όπως πριν από μια εβδομάδα, αλλά δυστυχώς συνεχίζεται Δεν γίνεται αυτό. με αυτές τις Έτσι συνθήκες είναι. παρούσες. Όπως είπε κάποιος, η ζωή συνεχίζεται γιατί δεν μπορείς να κάνεις τίποτα άλλο. Δεν υπάρχει. Μπορείς. Λοιπόν, MWC Barcelona, γνωστό παλιά ως Mobile World Congress, μια ελληνική αποστολή που ήταν για πρώτη φορά τόσο μεγάλη και συμπλήρωσε και 10 χρόνια παρουσίας. Και για να μιλήσουμε για την ελληνική παρουσία στο MWC, έχουμε μαζί μας τον Γιώργο τον Μαρκατάτο, που είναι ο πρόεδρος του Συνδέσμου Επιχειρήσεων Κινητών Εφαρμογών Ελλάδος και διευθύνων σύμβουλος της Recade, και τον Μάνο τον Μακρομάλη, ο οποίος είναι ο αντιπρόεδρος του ΣΕΚΕ και διευθύνων σύμβουλος της Exelon, για να μας μιλήσουν λίγο για την ελληνική αποστολή στη Βαρκελόνη, όπου ο ΣΕΚΕ ήταν συνδιοργανωτής, μάλλον τη διοργάνωσε την ελληνική αποστολή, διοργανωτής ήταν το Enterprise Greece με την υποστήριξη τη δική σας. Σωστά τα λέω, Γιώργο και Μάνο? Ήμασταν συνδιοργανωτές. Συνδιοργανωτές, δεν τα λέω σωστά πάντα. Με την υποστήριξη του Υπουργείου Ψηφιακής Διακυβέρνησης. Ρε, αυτά είναι εξαιστά ωραία. Και όχι μόνο αυτό, αλλά ήταν τα 10 χρόνια παρουσίας και σε είδα ότι αναπόλυσες στο παρελθόν, γιατί μας ονόμασες Κινητών Εφαρμογών Ελλάδος, ενώ σε και τα τελευταία 4 χρόνια είναι καινοτόμων, σωστά. Είμαι, φίλε, παλιός και ξεχνάω, ξέρεις τι γίνεται, και πλέον μεγάλωσα κι εγώ και έχω αρχίσει να χάνω την μπάλα, αλλά εντάξει, ναι. Σύνδεσμος Επιχειρήσεων Καινοτόμων Εφαρμογών Ελλάδος, κινητών, που το θυμήθηκα κι εγώ. Τέλος πάντων. Λοιπόν, είναι για να γεφυρώνουμε το παρελθόν με το μέλλον. Ναι, σωστό. Και αυτό, ναι. Λοιπόν, είναι της μόδας τώρα τελευταία. Οι γέφυρες με το παρελθόν. Το να γεφυρώνουμε το παρελθόν με το μέλλον. Μάλιστα. Για πείτε μας λίγο, ποιες είναι οι εντυπώσεις σας από το φετινό MWC Barcelona? Κοίτα, δυστυχώς το MWC επισκιάστηκε από αυτό το λυπηρό συμβάν στα Τέμπη και αναγκαστήκαμε να δουλέψουμε πάρα πολύ χωρίς να υπάρξουν μεγάλες τυμπανοκρουσίες για ένα
μεγάλο γεγονός. Ήταν τα 10 χρόνια παρουσίας της Ελλάδας στο MWC. Γενικότερα έδειξε ότι υπάρχει αρκετή τεχνολογία, υπάρχει αρκετό ενδιαφέρον, αρκετές εταιρείες ήταν εκεί. Γέμισε από νωρίς το περίπτερο φέτος, ενώ άλλες χρονιές φτάναμε μέσα Φλεβάρι και ακόμα γράφαμε εταιρείες, άρα ήταν καλύτερη προετοιμασία των εταιρεών εκεί πέρα. Overall, έτσι εν κατακλείδη, να πω ότι από τη δική μου πλευρά ένιωσα πολύ ικανοποιημένος για τα 10 χρόνια, και αν δεν είχαμε αυτό το συμβάν, νομίζω όλοι θα ήμασταν με χαμόγελα στα πρόσωπα. Η αλήθεια είναι ότι ξεκινώντας από το συμβάν αυτό που ήταν μια τραγωδία για την ελληνική κοινωνία, καταρχάς είχαμε αντικρουόμενα συναισθήματα. Επί 2-2,5 μέρες βλέπαμε τεχνολογίες εχμής σε όλη την έκθεση και ξαφνικά συνειδητοποίησαμε ότι πίσω στην Ελλάδα δεν μπορούμε να παρακολουθήσουμε αν δύο τρένα κινούνται στην ίδια γραμμή και με τη ταχύτητα και αν το ένα έχει πηγαίνει απέναντι στο άλλο. Δηλαδή αυτό ήταν το οξύμορο. Πέραν βέβαια από τους ανθρώπους που χαθήκανε και τις οικογένειες που πραγματικά εύχομαι να μπορέσουν να το ξεπεράσουν με κάποιο τρόπο γρήγορα, αν και νομίζω είναι ανέφικτο. Δεν Περνώντας όμως, ξεπερνιέται, είναι αλήθεια είναι αυτό. δηλαδή όταν ακούς παιδιά να χάνονται και δηλαδή, δεν μπορώ καν να το φανταστώ. Και, τώρα, ξεπερνώντας όμως αυτό το κομμάτι, πρέπει να δούμε το εξής. Η διοργάνωση φέτος του MWC ήταν η τρίτη διοργάνωση μετά τον κορονοϊό. Το 20 δεν έγινε, το 2021 και το 2022 ήταν μια διοργάνωση η οποία είχε μια αυξητική τάση, αλλά ήταν μέσα σε υγειονομικά μέτρα, μάσκες, COVID test καθημερινά για να μπορείς να μπεις και ούτω καθεξής. Άρα, ένα θετικό είναι ότι ήταν η πρώτη χρονιά που αρχίσαμε να βλέπουμε σε πλήρη διαμόρφωση το MWC όπως το είχαμε συνηθίσει τα προηγούμενα χρόνια. Η επισκεψιμότητα, ανεξάρτητα από τα νούμερα που ανακοινώσαν οι ίδιοι οι διοργανωτές, το GSMA, νομίζω ότι κοιμάθηκε σε εξαιρετικά καλά επίπεδα και νομίζω μας θύμισε 2016-2017, ίσως και 2018. Είπανε γύρω σε κοντά 88.500 επισκέπτες. Αυτό άρα εκεί, γύρω στο 18. Άρα σωστά λες, 16-17, εκεί, 17-18, κάπου εκεί πρέπει να είναι, ναι. Σωστό. Σημαντικό βέβαια είναι ότι διατηρείται ακόμα το 4 years from now, το διατηρούν στον ευρύτερο χώρο του MWC, οπότε γενικά η κίνηση του κόσμου μεταξύ του MWC και του 4 years from now είναι πολύ πιο εύκολη σε σχέση με παλιότερα που ήταν, κάποια εποχή ήταν σε διαφορετικό κτίριο μέσα στην πόλη. Οπότε αυτό νομίζω, ελπίζω να το κρατήσουν. Overall πάντως θα συμφωνήσω και με τον Γιώργο και νομίζω και με την πλειοψηφία των μελών μας που ήταν εκεί πέρα και είδαν το MWC ότι τα πράγματα ήταν θετικά. Ωραία. Για πείτε μας, παιδιά, μιας και λέτε και μέλη για την ελληνική αποστολή λίγο παραπάνω. Δηλαδή, ποια ήταν τα αποτελέσματα της φετινής παρουσίας? Συναντήσεις, ραντεβούς, ναι. δεν ξέρω. Τοποθετηθείς εσύ? Ναι, βεβαίως. Εγώ απλώς να πω, πέρασα την πάσα και μετά την πήρα πίσω. Ναι, αυτό δεν ξέρω πώς το κατάφερες, αλλά μπράβο. Είμαστε σε διαδικασία ερωτηματολογίου σε όλα τα μέλη για να κάνουμε μια σωστή παρουσίαση. Χαρτογράφηση. Ναι. Αντίστοιχα με την περσινή δηλαδή, του πώς ήταν το περίπτερο, πώς ήταν την υποστήριξη, πόσες συναντήσεις έκαναν, πόσες διαζώσεις και online συναντήσεις έκαναν και αν βγήκαν και κάποια deals. Άρα αυτή τη στιγμή συλλέγουμε ακόμα δεδομένα, δεν είμαστε σε φάση να έχουμε τα ακριβή αποτελέσματα. Παρόλα τα αυτά όμως, συμπληρωματικά στο κομμάτι των συναντήσεων, που είναι νομίζω και το σημαντικότερο κομμάτι της έκθεσης αυτή, το networking, να πούμε ότι η αποστολή φέτος κινήθηκε με 44 συμμετέχοντες, οι οποίοι ήταν ως επιτοπλίστων από τις μεγαλύτερες αποστολές που έχουν γίνει τα τελευταία χρόνια στη Βαρκελόνη και με αρκετούς φορείς να υποστηρίζουν την όλη προσπάθεια. Και δεν αναφέρομαι μόνο σε εταιρείες τεχνολογίες, όπως μπορεί να είναι η Samsung και η Vantage Towers, αλλά υπήρχαν και φορείς όπως είναι το Keta, όπως είναι το IQ Novus της Unisystems, το Pleiades, το επιχειρηματικό πρόγραμμα του Πανεπιστημίου Αθηνών Αρχιμίδης, το NBG Seeds, το EGG της Eurobank και πολλοί άλλοι φορείς, οι οποίοι
είτε διαχρονικά υποστηρίζουν αποστολή, είτε για πρώτη φορά τους είδαμε φέτος. Και το ΕΒΑ Άρα, ήταν μέσα, γενικώς είχε το καινούριο ΕΒΑ κόσμο. με το ΘΕΑ, ναι, είχε πάρα πολύ κόσμο. Και εδώ νομίζω ότι ένα σημαντικά στοιχεία που πρέπει νομίζω να κρατήσουμε και να αξιολογήσουμε και για το μέλλον είναι ότι αυτή η έκθεση ξεκίνησε το 2013 για την Ελλάδα. Η έκθεση είναι παλιότερη εννοείται. Αλλά η εθνική συμμετοχή ξεκίνησε το 2013, η οποία ξεκίνησε τότε καθαρά με εταιρείες. Και σιγά σιγά βλέπουμε ότι μέσα από αυτή τη διοργάνωση που έκανε ο ΣΕΚΕ, που κατέληξε να είναι συνδιοργάνωση με το Enterprise Greece, αρχίζουμε και ενώνονται πολλοί φορείς κάτω από αυτή την ομπρέλα. Δεν το λέω το κάτω ιεραρχικά, το λέω κάτω με την έννοια της συμμετοχής. Και αυτό νομίζω θα βοηθήσει αρκετά το να αποκτήσουμε και να ενισχύσουμε λίγο και την εξωστρέφειά μας με αιχμή του συγκεκριμένο. Η αίσθηση πάντως που Γιατί είχατε θεωρείς, εσείς... συγγνώμη βρε Δημήτρη, αλλά γιατί φέτος έτσι είδαμε παραπάνω, τι θεωρείτε ότι έκανε τη διαφορά και ήρθαν περισσότεροι μαζί σου? Ε, Εδώ νομίζω ότι ο Γιώργος είναι Κοίτα, σημαντικό να τοποθετηθεί. εάν θυμάστε, όταν αναλάβαμε την Προεδρία με το Μάνο πριν σχεδόν 2 χρόνια, είχαμε κάνει μια συνέντευξη τύπου και είπαμε ότι ο ΣΕΚΕ κάνει μια επανατοποθέτηση και ότι προσπαθεί να λειτουργήσει συνεργατικά με όσο το δυνατόν περισσότερο κόσμο. Το οικοσύστημα παλαιότερα ήταν λίγο πιο segmented από ό,τι είναι σήμερα. Εννοείται ότι ακόμα δεν έχουμε τον παρονομαστή του Ισραήλ, δεν είμαστε όλοι δεμένοι χέρι-χέρι, δεν πάμε όλοι χέρι-χέρι, αλλά είμαστε στη ζήμωση να επιτευχθεί αυτό. Και σε αυτά τα πλαίσια λοιπόν ήταν αναμενόμενο μετά από 3 χρόνια, όπως είπε ο Μάνος, δεν είχαμε βγει σε αυτή την έκθεση με συνολικά μεγάλη παρουσία, ήταν αναπόφευκτο, ήταν δεδομένο ότι θα βγούμε λίγο πιο ενωμένοι. Βοήθησε η στρατηγική του ΣΕΚΕ, βοήθησε και ο COVID σε αυτό να ενωθούμε πιο πολύ, βοήθησε και στο ότι οι εταιρείες που ήταν εκεί κίνησαν τα δικά τους οικοσυστήματα στο να υποστηρίξουν και ήταν το αποτέλεσμα που είδαμε. Είμαστε μακριά από το ιδεατό, αλλά είμαστε κοντύτερα από ό,τι ήμασταν 2 χρόνια πριν. Να ρωτήσω εγώ κάτι. Επειδή λέτε ότι εντάξει στη φάση που μαζεύετε τα αποτελέσματα. Οκ, λογικό και θα έχετε. Η αίσθηση όμως που είχατε, τόσο σε Γιώργο, τόσο και Σιμάνο, από τις συζητήσεις, παιδί μου, στο περίπτερο μιλούσατε και εγώ μίλησα δηλαδή. Εγώ αποκόμιζα μια αίσθηση ότι πρώτον έγιναν πολλές επαφές από κάποιες εταιρείες, ειδικά τις πιο παλιές, δηλαδή αυτές που το είχαν ξανακάνει και τώρα είχαν μάθει λίγο τι πρέπει να κάνουν, άρα κάνουν περισσότερα ραντεβού, αλλά και από τις καινούργιες, δηλαδή που δεν ήταν η πρώτη τους φορά στη Βαρκελόνη, που ξέρεις, μπήκαν, ας πούμε, κάναν ραντεβού, μιλήσανε με κόσμο, γιατί βασικά είναι ένα event δικτύωσης. Είναι κάτι που δεν καταλαβαίνει πολλοί κόσμος, ότι δεν είναι έκθεση με την παραδοσιακή έννοια του όρου, είναι πιο πολύ δικτύωση παρά οτιδήποτε άλλο και παρουσία στάσεων. Δεν ξέρω, Δημήτρη, η γενικότερη αίσθηση είναι όντως ότι γίνανε πολλά πράγματα. Δηλαδή, υπήρχαν εταιρείες που τη Δευτέρα το πρωί είχαν έρθει 9 η ώρα στο περίπτερο, 9 παρά, και από τις 9.30 και μετά είχαν προγραμματισμένα ραντεβού και συναντήσεις. Είτε στα meeting rooms, που φέτος κάναμε 2 meeting rooms μέσα στο περίπτερο, γιατί είχαμε υπερτριπλάσιο περίπτερο για πρώτη χρονιά μετά από 10 χρόνια, είτε στους διάφορους συνεργάτες που είχαν. Το δεύτερο κομμάτι είναι από startups που ήταν στο 4 Years From Now. Αυτό το οποίο έχουμε εισπράξει είναι ότι είχαν πάρα πολλές επαφές με επενδυτές. Δηλαδή, στο corner, γενικά στο hall που είναι το 4 Years From Now, κινηθήκαν αρκετοί επενδυτές και τα startups τα οποία είχαμε εκεί, κάποια τουλάχιστον από αυτά, συνέχεια κάνανε pitching σε επενδυτές που περνάγανε και ενδιαφερόντουσαν και ρωτάγανε. Αν δεν κάνω λάθος, βέβαια περιμένω το αποτελέσματα και εγώ του ερωτηματολογίου, νομίζω 2 ή 3 startups είχαν μπει στη διαδικασία και ενός διαγωνισμού που είχε οργανώσει ο GSMA για κάποιο pitching. Δεν μιλάω για τα sponsored pitching sessions, μιλάω για κάποιο διαγωνισμό που τρέξανε και μπήκανε στη διαδικασία. Άρα, ναι, επί της αρχής νομίζω ότι είτε παλιοί είτε καινούργοι, λόγω της επικοινωνίας που είχαμε συνέχεια με τα μέλη,
μπήκαν στη διαδικασία και ήταν πιο οργανωμένοι και ψακτήκανε στα διάφορα value-added services που παρέχει η έκθεση, από το απλά να έχεις ένα stand και να κάθεσαι και να περιμένεις τον κόσμο. Το οποίο είναι λάθος αυτή την έκθεση. Το οποίο είναι παντελώς λάθος. Είναι παντελώς λάθος, έχεις πολύ μεγάλο δίκιο. Δεύτερον, υπήρχαν προγραμματισμένες συναντήσεις, το οποίο δηλαδή, παιδιά, αυτή τη στιγμή όταν άλλος κάνει 6 και 7 συναντήσεις προγραμματισμένες μέσα στην ημέρα και μιλάμε για 4 μέρες, συζητάμε ότι αυτή τη στιγμή μπορεί μόνο μια εταιρεία να κάνει 25-30 συναντήσεις μέσα στην εβδομάδα αυτή. Απλώς να συμπληρώσω, Μάνου, να συμπληρώσουμε εκεί και κάποιες ενέργειες που έγιναν από τον ίδιο το ΣΕΚΕ. Ο ΣΕΚΕ καταρχήν έχει στελεχωθεί από τον Άρη το Μάρκου, ένα στέλεχος που προέρχεται από τη Samsung με πολλή εμπειρία στον κλάδο και ο οποίος βοήθησε το Μάνο, ο οποίος πήρε και το μεγάλο όγκο, αν θέλεις, ως αρχηγός της αποστολής, στο να δημιουργήσουμε αξία στους ανθρώπους που ήταν εκεί. Ξέρω ότι πας να ρωτήσεις, οπότε προσπαθώ να μην πάρω ανάσα και να στα πω. Ο Άρης λοιπόν χειρίστηκε ένα πολύ νευραλγικό κομμάτι της σχέσης του Praxi Network, του Enterprise Europe Network δηλαδή, με τον ΣΕΚΕ. Και αυτό που πετύχαμε ήταν να διοργανώσουμε tours σε άλλα εθνικά περίπτερα και να φέρουμε άλλες εθνικές αποστολές σε επαφή με τη δική μας. Και για networking και για socializing. Δηλαδή είδαμε την Τουρκία που έτσι λίγο αναθερμάνθηκαν πάλι λόγω μιας τραγωδίας, αναθερμάνθηκαν οι σχέσεις των οικοσυστημάτων. Είδαμε άλλες... Καταλωνία, είδαμε πώς το λένε, Κροατία, είδαμε πολλές εθνικές αποστολές. Και είδαμε και μεγάλες επιχειρήσεις, δηλαδή ήρθαν μεγάλες επιχειρήσεις που παλαιότερα δεν έρχονταν στο stand, γιατί απ' τη μία βοήθησε πολύ η ομάδα του ΣΕΚΕ, απ' την άλλη είχαμε ένα τρομερό σημείο. Δηλαδή μεταξύ μας ακούστηκε λίγο το παράπονο γιατί δεν έχουμε rigging στο σημείο που είμαστε. Rigging είναι αυτός ο μεγάλος πολυέλαιος που γράφει Ελλάδα από πάνω με φωτεινά χρώματα. Όμως το σημείο που ήμασταν ήταν το ιδανικό. Ήμασταν ανάμεσα στο hall 6 και 7 με μεγάλο περίπτωρο. Δηλαδή έφευγες από το ένα hall και περνούσες μπροστά από την Ελλάδα για να πας στο άλλο. Κατέβαινες από τη σκάλα από το από την κυλιόμενη και έπεφτες μπροστά στην Ελλάδα. Για μένα ήταν ο καλύτερος δυνατός χώρος. Να εξηγήσουμε κάτι για όσους μας ακούνε ή μας βλέπουν και δεν έχουν πάει εκεί πέρα, ότι γενικώς μιλάμε για ένα εκθεσιακό χώρο που είναι 8 halls, που το κάθε hall θα μπορούσε να είναι η μισή ΔΕΘ, για να πάρετε μια γεύση. Είναι τεράστιο. Τόσο είναι. Αν το δεις, το κάθε hall είναι, ειδικά κάποια halls είναι όσο είναι περίπου όλη η ΔΕΘ, ίσως. Ένα. Και δεύτερον, το σημείο, το συγκεκριμένο, συμφωνώ και εγώ με τον Γιώργο, ήταν πολύ καλό το σημείο, δηλαδή αρκετά κεντρικό, περνούσε κόσμος υποχρεωτικά από εκεί πέρα, οπότε όταν περνάς από κάπου και δεις κάτι ενδιαφέρον σε πιάσει το μάτι σου, θα σταματήσεις, αν και ξαναλέω δεν είναι έκθεση που σταματάς συνήθως, είναι έκθεση που πας για ραντεβού. Δηλαδή, πολύ θετικό αυτό. Θα ήθελα και εγώ πάρα πολύ να μπορώ να εκφράσω άποψη για το σημείο, αλλά δυστυχώς του χρόνου ελπίζω να μπορέσω. Κλείσει εισιτήρια. Άρα λοιπόν εγώ από ό,τι καταλαβαίνω... Όποιο τέλος πάντων. Ναι, ο Μάνος έχει βλέψει για μεγαλύτερο. Έχεις βλέψει για μεγαλύτερο, Αμέ, ακόμα καλύτερα. Κοίτα, μέχρι και πέρσι ήμασταν... Θα βάλουμε και τον πολυέλαιο, μου άρεσε αυτό από το πολυέλαιο. Μέχρι πέρσι ήμασταν 64 τετραγωνικά μέτρα. Φέτος πήγαμε 155 τετραγωνικά μέτρα. Εντάξει. Τώρα μπαίνουμε στη δεύτερη δεκαετία του MWC. Οπότε μήπως πρέπει να το κάνουμε λίγο πιο μεγάλο. Ναι, χαμός θα γίνει του χρόνου. Θα έρθει δίκη γι' αυτό. Αυτό που χρειάζεται σωστότερη διοργάνωση πιο νωρίς. Γιατί και τα 155 τετραγωνικά λίγα ήταν φέτος. Όμως, εάν καταφέρουμε και κινήσουμε τις διαδικασίες, άρα να είμαστε έτοιμοι φέτος από Μάιο-Ιούνιο και όχι Οκτώβριο-Νοέμβριο, και εξηγήσουμε στον κόσμο τα ωφέλη αυτής της έκθεσης, αυτού του Congress, γιατί είναι κάτι παραπάνω, ένα networking event, δεν είναι έκθεση με την έννοια της Ιάλη της Ανούγκα στο τρόφιμο, είναι ένα networking event. Αν εξηγήσουμε θα έχουμε πολύ περισσότερο κόσμο. Δεν έχει το όνομα που έχουν άλλες εκθέσεις οι οποίες
τις αναγνωρίζεις ενώ δεν είσαι του κλάδου. Εδώ πέρα πρέπει να είσαι του κλάδου και ίσως πρέπει να εξηγήσουμε στους ενδεχόμενους επισκέπτες ότι δεν είναι μόνο τέλκο η δουλειά, δεν είναι μόνο telecoms. Πλέον έχουμε ξεφύγει από εκεί. Το έχει ακόμα στο DNA της η έκθεση και αυτό περιορίζει το κοινό, αλλά ίσως πρέπει να ανοιχτεί. Γιώργο, εδώ να συμπληρώσουμε το εξής. Και πιάνω και αυτό που έλεγε πριν ο Δημήτρης για τον ΣΕΚΕ με το κινητών παύλα καινοτόμων. Ναι. Η έκθεση επί πολλά χρόνια ήταν Mobile World Congress. Κράτησε το abbreviation MWC και έγινε και εκείνη rebrand σαν έκθεση σε MWC. Δηλαδή το mobile το κρατάει στο DNA της, αλλά δεν το διαγράφει. Ναι, Μάνο. Όταν όμως η μεγαλύτερη είδηση που βγάζεις από την έκθεση είναι το Open Gateway των τηλεπικοινωνιακών παρόχων, δηλαδή όπως και να μετονομάζεσαι... Εντάξει, αυτό και το edge computing ήταν. Θα τα πούμε μετά εμείς, εντάξει, okay. Παρόλα αυτά είδαμε ταξί και, πώς το λένε, σε τύπου drones, αλλά σε μεγαλύτερα. Είδαμε πολύ γενικά AI, απίστευτο AI και εφαρμογές. Είδαμε Web3 και blockchain. Είδαμε, δηλαδή, έχει αρχίσει και διευρύνει πολύ σε επίπεδο τεχνολογιών το πορτφόλιό της σαν έκθεση. Ναι, συμφωνούμε. Όντως, το κινητό εξακολουθεί και είναι ένα μεγάλο κομμάτι και όλοι οι μεγάλοι vendors προσπαθούν να κάνουν ανακοινώσεις εκεί. Και να πω κάτι άλλο. Παρακολούθησα ορισμένες ομιλίες και ενώ υπήρχε ένα hype για το Metaverse, έβλεπες ότι σαν να έχει ξεφουσκώσει αυτό και δηλαδή υπήρχε μια γλυκόπικρη γεύση. Απ' τη μία το Metaverse δεν είναι αυτό που περιμέναμε και απ' την άλλη θέλουμε να το κρατήσουμε ψηλά στην ατζέντα, αλλά δεν κρατιέται, αλλά μάλλον θα ξαναέρθει. Δηλαδή δεν έχω καταλάβει ακριβώς. Είδαμε με τον Χρήστο τον Μπέτσα της Modulus, είδαμε την ομιλία για το wrap-up του MWC και πραγματικά δεν ξέραν αν το Metaverse πήγε πάνω ή πήγε κάτω. Ενώ για το Web3 ακούσαμε πράγματα, για NFTs ακούσαμε, για AI όπως είπε ο Μάνος, για το Metaverse ήταν οι απόψεις δίστανται. Τι θα μπορούσε ρε παιδιά να πούμε για το Metaverse, δηλαδή νομίζω ότι είναι λίγο σαν να συζητάμε κάτι πολύ ουτοπικό, δηλαδή είναι ακόμα στη φάση του gaming. Αυτό. Μπράβο. Αν παίξεις τώρα ένα παιχνίδι, αν παίξεις NBA Live τώρα, τα γραφικά είναι ρεαλιστικά. Αν έπαιζες NBA Live, ό,τι είχαμε τότε, το 95, τα γραφικά ήταν τραγικά, δηλαδή ήταν πιξελιασμένα. Νομίζω ότι αυτή είναι ο παραλληλισμός. Δηλαδή αυτή τη στιγμή το Metaverse είναι ακόμα στα πρώτα στάδια που δεν είναι ακόμα ρεαλιστικό. Νομίζω δεν είναι τα δίκτυα, δεν έχουμε γρήγορη ταχύτητα, δεν έχουμε το φωτορεαλισμό που θα θέλαμε να έχουμε. Και νομίζω... έχει απήχηση στο gaming industry, μάλλον. Νομίζω ότι... Εγώ θεωρώ ότι δεν έχουμε και εφαρμογές που είναι της καθημερινότητας, για να το γνωρίσει, να συνδεθεί ο κόσμος περισσότερο. Δηλαδή μιλάμε τώρα για κάτι το οποίο απευθύνεται στους gamers. Έτσι όπως το λες, καταρχήν σε ειδικό κοινό. Νομίζω ότι όλοι αυτοί οι όροι έχουν εισαχθεί σιγά σιγά στην καθημερινότητά μας. Στους ανθρώπους που κινούμαστε σε χώρους τεχνολογίας. Γιατί η ευρύτερη κοινωνία, άμα πήγες Metaverse, μπορεί να μην το έχει ακούσει ποτέ, ας πούμε, τον όρο. Και νομίζω ψάχνουν να βρούνε πώς μπορούν να εφαρμοστούν στην πραγματική ζωή. Τώρα βέβαια Metaverse και πραγματική ζωή είναι οξύμορο από μόνο του, ακριβώς. Matrix. Ακριβώς. Απλά νομίζω ότι όλα αυτά τα πράγματα, όπως και με τα payments και με τα ψηφιακά νομίσματα, είναι πράγματα τα οποία σιγά σιγά μπαίνουν στην καθημερινότητά μας, αρχίζουν στην καθημερινότητα ανθρώπων που είμαστε σε χώρο τεχνολογίας εννοώ, αρχίζουν και γίνονται λίγο πιο mainstream, αλλά μέχρι να τα δούμε στην πραγματική ζωή, στην πραγματική οικονομία, μπορεί να περιμένουμε και άλλα 3, 4, 5 χρόνια για να αρχίσουν να γίνονται. Ναι, και να σου πω και κάτι. Το ψηφιακό νόμισμα, ας πούμε, αν έχεις ασχοληθεί και έχεις, πλέον έχει και ανταλλακτική αξία. Δηλαδή, έχεις κάτι στα χέρια σου. Με το Metaverse δεν ξέρω τι έχεις μέχρι στιγμής. Κοίτα, ενώ μπορείς να το χρησιμοποιήσεις, ρε παιδί μου. Υπάρχουν και αγορές που μπορείς να το χρησιμοποιήσεις. Έχει έρθει στον πραγματικό κόσμο, αυτό θέλω να πω. Ναι. Είδα προσπάθειες να προσπαθούν να συνδέσουν το Metaverse με τα NFTs και τελικά όλα τα use cases που έδειξαν στις ομιλίες που παρακολούθησα εγώ, γιατί
μπορεί να υπήρχαν. Ήταν όλα γύρω από collector's items. Δηλαδή λες και η αγορά των NFTs έχει φτιαχτεί τελικά και του χρήματος που είναι δίπλα, του ηλεκτρονικού χρήματος που είναι γύρω από αυτήν, είναι για μια κατηγορία ανθρώπων που είναι collectors ή λάτρεις της τέχνης. Δεν ξέρω, είναι ερωτηματικό αυτή τη στιγμή. Με τα ειδικά κοινά. Δεν ξέρω. Ναι. Παρ' όλα αυτά, τα ψηφιακά νομίσματα, για να το κλείσουμε αυτό, για να γυρίσουμε πάλι στη Βαρκελόνη στην έκθεση και στην συμμετοχή μας. Τα ψηφιακά νομίσματα, ας πούμε, που αναφέραμε πριν, μην ξεχνάμε ότι έχουν εφαρμογή και στην πραγματική οικονομία, όπως είπες, Νίκη, αλλά έχουν εφαρμογή και στο Metaverse. Δηλαδή, πολλές πληρωμές ή τίποτα άλλο που θα βλέπουμε στο Metaverse να γίνονται, θα γίνονται μέσα από blockchain τεχνολογίες με ψηφιακά νομίσματα. Ναι, αλλά χρησιμοποιήσεις μέλλοντα. Θα βλέπουμε στο Metaverse να γίνονται. Εμείς εδώ κτίζουμε το μέλλον. Να σου πω, εγώ θα σε γυρίσω στο παρόν τώρα όμως. Πες, Δημήτρη, έλα, πες. Ήθελα να τους ρωτήσω λίγο, για να το κλείσουμε σιγά σιγά, να μας μιλήσουν λίγο για το ΣΕΚΕ και ποια είναι τα πλάνα του ΣΕΚΕ από εδώ και πέρα για τους επόμενους μήνες. Δηλαδή, τι σχεδιάζεται. Λοιπόν, είναι η χρονιά που θα εκλεγεί ένα νέο διοικητικό συμβούλιο. Θεωρούμε με το Μάνο ότι έχουμε λειτουργήσει με τέτοιο τρόπο, ώστε έχουμε βάλει σταθερές βάσεις. Ο ΣΕΚΕ έχει πολύ ισχυρά πόδια πλέον, έχει ισχυρές συμμαχίες, έχει σωστά οικονομικά στοιχεία και μεγέθη. Έχει πλέον δομές και ανθρώπους οι οποίοι μπορούν να υποστηρίξουν. Και μιλώντας προσωπικά, εγώ εννοείται ότι θα είμαι δίπλα στο ΣΕΚΕ και στη νέα διοίκηση να υποστηρίξω όπως πρέπει. Είναι χρονιά όμως εκλογών, άρα η στρατηγική που θα ορίσει η νέα διοίκηση, ευελπιστούμε ότι θα είναι συνέχιση της σημερινής στρατηγικής και βελτίωση αυτής. Εσείς δηλαδή δεν υπάρχει περίπτωση να είστε ξανά? Αυτό είπα. Με πιο ευγενικά λόγια. Δεν θα είναι. Κοίτα, είναι αυτή τη στιγμή έχω ένα πολύ μεγάλο... Ο Γιώργος δεν θα... Ο Μάνος θα είναι όμως. Κάτσε, διοικητικό συμβούλιο. Εννοούμε, γιατί σαν διοικητικό συμβούλιο νομίζω και οι δύο, ο Γιώργος το είπε και εγώ το λέω, ότι έχουμε κάνει μια αρκετά μεγάλη δουλειά στις τελευταίες 2 θητείες, όπου όλος ο σύνδεσμος αναδιοργανώθηκε κτίζοντας τη βιωσιμότητά του και κοιτώντας το μέλλον. Είμαστε σε μια πολύ καλή στιγμή, σε επίπεδο ότι θεωρούμε ότι όντως έχουμε κάνει κάποιες καλές συνεργασίες, είτε με εταιρείες που έχουν μπει μέλη στο σύνδεσμο, είτε με άλλους συνδέσμους, είτε με άλλες ενώσεις και ούτω καθεξής. Άρα θεωρούμε ότι ο σύνδεσμος είναι τοποθετημένος σε ένα καλό σημείο για να κάνει τα επόμενά του βήματα, προκειμένου να βοηθήσει την εξωστρέφεια και γενικά το οικοσύστημα καινοτομίας. Προσωπικά εγώ, αλλά νομίζω ότι είπε και ο Γιώργος πριν, ευελπιστούμε, αν μας ψηφίσουν, να είμαστε στο καινούργιο Διοικητικό Συμβούλιο. Δηλαδή, προτιθέμεθα να είμαστε προσωπικά να πω ότι έχω ένα μεγάλο έργο μπροστά μου στον οργανισμό στον οποίο βρίσκομαι αυτή τη στιγμή, στον όμιλο Softwan. Οπότε, απ' τη μία, ένα σημαντικό έργο που θα πάρει προσωπικούς πόρους μεγάλους. Απ' την άλλη, ότι 2 χρόνια οπότε τώρα... δεν θα είσαι για πρόεδρος, αυτό λες. Μπράβο. Θεωρώ ότι δεν είναι μια καρέκλα η οποία πρέπει κάποιος να κάθεται πολύ καιρό. Νομίζω ότι η διετία είναι ο κατάλληλος χρόνος να δώσεις τον καλύτερο σου εαυτό και μετά να το δώσεις... Το είχατε πει, παιδιά, θυμάμαι αυτό και στην νομίζω πρώτη είναι σωστό και έντιμο. Υπάρχουν πολλοί καλύτεροι από τον υποφαινόμενο να κάνουν αυτή τη δουλειά. Με όμικρον γιώτα. Ναι. Παιδιά, σας ευχαριστούμε. Εγώ θα πω ότι το είχατε πει και στην αρχή αυτό και το είπατε στην αρχή, το λέτε και στο τέλος. Σας θυμάμαι πως να πάμε και για ανώτερα αξιώματα, δεν ξέρω. Σπάνια βλέπουμε να ακούμε τις υποσχέσεις αρχής και να τηρούνται στο τέλος. Έχοντας δουλέψει πολύ καιρό στο ΣΕΚΕ, νομίζω δεν υπάρχει ανώτερο αξίωμα. Τουλάχιστον για μένα ήταν μεγάλη τιμή. Όχι, εννοούσα πολιτικό αξίωμα, βρε παιδί μου, κι εγώ. Τσέχιας και εσένα. Ναι, κι εγώ αυτό εννοήσα. Ναι. Λοιπόν, Γιώργο και Μάνο, σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Και θα τα ξαναπούμε. Όχι Εμείς ευχαριστούμε, παιδιά. Μπορεί να τα πούμε πιο νωρίς. Έγινε, λοιπόν. Νωρίτερα.
Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια, γεια. Ciao. Είναι λίγο πρόβλημα να τους βάζω και τους δύο να φεύγουν στο waiting room. Λοιπόν, MWC, τα πάμε νομίζω. Λοιπόν, και επειδή μου ανοίξατε λίγο έτσι την όρεξη με αυτά, θέλω να μου πεις εν συντομία τι είναι αυτό που είδες εσύ, οι τάσεις που θα κυριαρχήσουν στο μέλλον, τι κράτησες από τη φετινή έκθεση, εκτός από κάτι φουσκάλες στα πόδια φαντάζομαι, από το πάνω κάτω, και μία μικρή υποκόπωση που κάποια ψυχή μου ότι έπαθες. Ναι, έπαθα, ναι. Ψηλή όμως. Λοιπόν, αυτό που κράτησα είναι μία προσπάθεια των τηλεπικοινωνικών παρόχων να βρουν εφαρμογές που αξιοποιούν το 5G και φέρνουν πλέον έσοδα. Και αυτό που αποκάλυψε για τα API στα δίκτυα των παρόχων είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα ιστορία, που το GSMA, που είναι η Παγκόσμια Ένωση των Τηλεπικοινωνικών Παρόχων, θεωρεί ότι είναι μια εξέλιξη αντίστοιχη με το GSM. Ναι. Είναι ότι φτιάχνουν ουσιαστικά κάποια APIs, κάποια πρότυπα δηλαδή, με τα οποία θα μπορούν οι δημιουργοί εφαρμογών ή υπηρεσιών να φτιάχνουν την εφαρμογή ή την υπηρεσία τους με τέτοιο τρόπο ώστε να παίζει σε ένα δίκτυο ενός παρόχου, και όταν θα πάνε να τη βάλουν να παίξει σε κάποιο άλλο δίκτυο, να μην χρειάζεται να κάνουν άλλες αλλαγές. Το λέγεται GSMA Open Gateway. Το υποστηρίζουν 20 μεγάλοι πάροχοι, μεταξύ των οποίων και η Deutsche Telekom, άρα και η Cosmote και η Vodafone. Άρα κάποιος θα φτιάξει μια εφαρμογή η οποία θα τρέχει μια χαρά ρυθμισμένη στο 5G, ας πούμε. Στο δίκτυο της Cosmote θα τρέχει η ίδια εφαρμογή στο δίκτυο της Vodafone χωρίς καμία αλλαγή. Αυτό είναι το concept. Ένα είναι αυτό. Το δεύτερο είναι ότι μετατρέπονται τα δίκτυα, η άλλη τάση είναι μετατρέπονται τα δίκτυα σε υπερυπολογιστές, έτσι τα αποκαλούν. Και μάλιστα γινόταν λόγος για ότι η επόμενη εξέλιξη μετά το cloud computing είναι το earth computing, και μπορεί να σου ακουστεί λίγο κουλό, εντάξει. Βλέπω ότι έσκασες και ένα χαμογελάκι, earth computing, τι είναι αυτό. Θα σου πω το εξής, επειδή έσκασα και εγώ χαμόγελο την ώρα της παρουσίασης από τον Mats Greinard, ο οποίος είναι ο Γενικός Διευθυντής του GSMA, και λέει εντάξει, λέει παιδιά, λέει, δεν το υποστηρίζουμε μόνο εμείς, και πάρτε στην οθόνη το Satya Nadella, το Διευθύνοντα Σύμβουλο της Microsoft, να το υποστηρίζει το ίδιο. Okay. Οπότε είναι λίγο πιο σοβαρά τα πράγματα. Πολύ σημαντικό επίσης ήταν το Open Run, ότι δηλαδή η δυνατότητα που αρχίζει να υπάρχει στους παρόχους να βάζουν κεραίες και από άλλους κατασκευαστές μέσα στην ίδια περιοχή. Δηλαδή δεν θα έχεις μόνο Ericsson ή Huawei ή Nokia σε μια περιοχή, μπορείς να έχεις και Ericsson και Nokia και Huawei, ή και Samsung ή και Fujitsu ή και Mavenir, που είναι οι καινούριοι παίχτες που μπαίνουν. Και ακόμα είδαμε πρώτα δείγματα 6G, και αρχίζουν να μιλάνε για Internet of Senses. Το 6G 100 Gbps. Είχαμε γράψει ένα άρθρο σχετικό, νομίζω, στο 2045, παιδιά. Για 6G ή για το Internet of Senses. 6G και Internet of Senses. Ναι, το είδαμε όμως, έχει πλάκα. Εντάξει. Και επίσης, το είδατε, τι εννοείς? Υπήρξε, ας πούμε, κάποιο γάντι που φόρεσες? Τι εννοείς το είδες? Είδα μπλούζα με αισθητήρες, αισθητήρες, η οποία ήταν με 6G, δούλευε, δεν τη φόρεσα. Και τι έκανε? Γιατί? Γιατί δεν μπορείς να τη φορέσεις. Είναι ότι μπορείς να στέλνεις δεδομένα ό,τι θέλεις. Αλλού είναι το μεγάλο το ενδιαφέρον που έχει, και το θα υπάρξει και στην επόμενη εκδοχή του 5G, το 5.5G, όπως το λένε, η 5G Advanced, η 5G Enhanced, όπως θα το πούνε, που λέγεται Passive IoT. Είναι ότι αυτοί οι αισθητήρες Passive IoT. Οι αισθητήρες που συζητάμε δεν έχουν μπαταρία. Παίρνουν ενέργεια από τα ραδιοκύματα. Εντάξει. Okay. Δηλαδή, γιατί σου λέει στην μπλούζα, δεν μπορεί θα σου βάζω χιλιάδες αισθητήρες. Πώς τους φορτίζεις? Και σου λέει δεν χρειάζονται φόρτιση. Φορτίζουν, παίρνουν ενέργεια από τα ραδιοκύματα. Φοβερό. Και αυτό φαντάσου τώρα σε εφαρμογές όπως είναι οι αγροκαλλιέργειες, που έπρεπε να πας να αλλάξεις την μπαταρία στον αισθητήρα, την ξέρεις αυτήν την ιστορία. Τώρα δεν χρειάζεται, σου λέει. Παίρνουν από τα ραδιοκύματα. Θα δούμε διάφορα κουλά. Βέβαια, πρέπει πρώτα να δούμε εφαρμογές πιο πρακτικές στο 5G. Εκεί νομίζω παίζεται
ιστορία και θα δούμε Καλά, πράγματα. εδώ ας κάνουμε καταρχήν 5G standalone. Ας το πάρουμε από εκεί. Εκεί όμως είναι το κλειδί, ότι ό,τι εφαρμογές ήταν, και είχε πολλές ενδιαφέρουσες εφαρμογές, ήταν με 5G SA, το οποίο στην Ελλάδα θα το Ναι. δούμε από την Κοσμοτέ δεύτερο μισό του χρόνου, και από Vodafone οι τελευταίες πληροφορίες λένε για αρχές του 24. Μάλιστα. Αυτά λένε πληροφορίες. Εντάξει. Αυτά λένε οι πληροφορίες λοιπόν. Πέρα από το Mobile World Congress που πάρα πολύ ωραία μας τα είπες, θα θέλαμε να είμαστε και εκεί ειδικά για αυτά τα τελευταία με τα 6G της πρωτοπορίας και της καινοτομίας. Είδαμε αυτή τη βδομάδα που μας πέρασε, είχαμε πάλι κινητικότητα στην αγορά της πληροφορικής και κινητικότητα με μια συγκεκριμένη στόχευση, τη στόχευση των στελεχών. Δηλαδή είδαμε την Agile Actors να εξαγοράζεται κατά 80% από την Austrian Post. Η οποία είναι τα αυστριακά ταχυδρομεία, Ναι. Και για Τώρα όσους δεν αυτή η ξέρουν, φάση αυτό με Agile... τα αυστριακά ταχυδρομεία να θέλουν να αγοράσουν developers, ναι, για πες. Ναι, δεν ξέρω. Δεν το έχω καταλάβει κι εγώ. Υπάρχει μια ανακοίνωση, αλλά δεν λέει περιβολικά πολλά, ούτε λέει τίμημα. Η Agile Actors ήταν μια εταιρεία η οποία πρέπει να έχει φτάσει γύρω στους 500 developers, στους οποίους υπενοικίαζε, εντός εισαγωγικών λέξη, σε εταιρείες που χρειαζόντουσαν developers για ένα χρονικό διάστημα, τους ανέθετε εκεί οι Agile Actors, πολύ επιτυχημένοι σε αυτό το μοντέλο. Γενικώς εκεί πέρα Όλες τα οι τέτοιες παιδιά. εταιρείες είναι πολύ επιτυχημένες και η ρουμανική ποια είναι αυτή που είναι τεράστια κολοσσός και είναι εξίσου πολύ επιτυχημένη. Ναι, έχει πάρα πολλές γενικώς που κινούνται. Αλλά νομίζω ότι δεν ήταν η μόνη εξαγορά. Δηλαδή είχαμε και άλλη μια εξαγορά που η Qualco αγόρασε με ψηφικό ποσοστό σε μια εταιρεία, την Indice, η οποία έχει 45 μηχανικούς και αναπτύσσει λογισμικό. Άρα βλέπουμε γενικώς ότι ψάχνουν εταιρείες με πολλούς μηχανικούς. Και νομίζω ότι αυτή η τάση θα συνεχιστεί. Δηλαδή, και μην ξεχνάμε ότι ένας λόγος που η Εθνική Τράπεζα απέκτησε ποσοστό στην E.Net ήταν και αυτός. Είναι αυτός. Ήταν και αυτός. Και τώρα η E.Net ψάχνει κόσμο, από ό,τι μου λένε. Αλλά βέβαια με Η τόσο καλά ψάχνει αποτελέσματα. κόσμο γιατί έχει και πολύ καλά αποτελέσματα. Ναι, να πούμε κύκλο εργασιών 75 εκατομμύρια ευρώ, συν 49% πάνω σε σχέση με πέρυσι. Καθαρά κέρδη μετά φόρων 18 εκατομμύρια, 70% πάνω και έπειτα 25 εκατομμύρια ευρώ, 66% πάνω. Δηλαδή, εντάξει, μιλάμε για εντυπωσιακά νούμερα, έτσι, όχι αστεία. Και αντίστοιχα πολύ καλά ήταν για τα περσινά. Βλέπουμε λοιπόν ότι η αγορά διατηρεί σταθερά την ανωδική της πορεία της πληροφορικής. Παρά τις όποιες πληθωριστικές πιέσεις, κρίσεις, γεωπολιτικές κτλ. Ένα άλλο ήταν και η μετακίνηση τελεχών, Ναι, έχουμε και αυτό το οποίο έχει ενδιαφέρον. Είχαμε δύο ενδιαφέρουσες εξελίξεις πάνω σε αυτό και εξελίξεις σε διάφορα επίπεδα. Το ένα είναι ότι η Κάτια η Σταθάκη επανήλθε στην... Πώς το λένε, επανήλθε στη Vodafone Ελλάδος. Η Κάτια Σταθάκη ήταν διευθύνουσα σύμβουλος, μάλλον από 1η Απριλίου, η Κάτια αναλαμβάνει εμπορική διευθύντρια οικιακών πελατών στη Vodafone Ελλάδος. Μέχρι την 31 Μαρτίου ήταν στην Αλβανία διευθύνουσα σύμβουλος στη Vodafone Αλβανίας. Και πιο πριν ήταν εμπορική διευθύντρια εταιρικών πελατών στη Vodafone Ελλάδος, πριν πάει στην Αλβανία. Οπότε τώρα γυρίζει στην Ελλάδα. Νομίζω ότι και είναι αρκετά ασφαλές αυτό. Να πούμε ότι είναι και λίγο ότι οι οικιακοί πελάτες είναι το καλό κομμάτι της Vodafone. Είναι αυτό που φαίνει, έχει το μεγαλύτερο τζίρο και γενικώς του δίνει πολύ έμφαση σε αυτό το κομμάτι της Vodafone. Αν έχει περάσει και από τις δύο εμπορικές διευθύνσεις και αν έχουμε μέσα στην επόμενη 2-3 χρόνια αλλαγή, αποχωρήσει ο Χάρης ο Μπρουμίδης, φαίνεται να έχει ένα προβάδισμα παραπάνω η Κάτια Σταθάκη, θα έλεγα. Εντάξει. Ένα είναι αυτό. Το άλλο, η άλλη αναβάθμιση ήταν και οι δύο, που έχει πολύ ενδιαφέρον, είναι η εξής. Στην IBM Ελλάδος, που ο Σπύρος ο Πουλίδας, που ήταν ο διευθύνων σύμβουλος τα τελευταία χρόνια, δηλαδή από το 2011, ήταν ο διευθύνων σύμβουλος της IBM για την Ελλάδα, την Κύπρο, και κάποια στιγμή πήρε και ήταν υπεύθυνος και για τομείς στην Πορτογαλία και στο Ισραήλ, παρεπιπτόντως. Αναλαμβάνει τώρα αντιπρόεδρος για data και AI για όλη τη γεωγραφική περιοχή της Ευρώπης, Μέσης Ανατολής και Αφρικής, το οποίο είναι σημαντική αναβάθμιση αν το δεις, γιατί data και AI νομίζω ότι είναι τα δύο μεγαλύτερα buzzwords. Σωστά? Ναι.
Λοιπόν, οπότε είναι σημαντικό αυτό. Τη θέση του την αναλαμβάνει, δηλαδή διευθύνων σύμβουλος για την Ελλάδα και την Κύπρο αναλαμβάνει ο Νίκος Ομανιάτης, ο οποίος ήταν μέχρι τώρα ο διευθυντής του τομέα λογισμικού της IBM για την Ελλάδα και την Κύπρο και γενικώς έχει περάσει από πολλές θέσεις στην IBM. Γενικότερα η αλήθεια είναι στην IBM μένουν χρόνια οι άνθρωποι. Δηλαδή σκέψου ότι ο Σπύρος ο Πουλίδας είναι από το 1990. Mm-hmm. Εντάξει. Και ο Νίκος Ομανιάτης από το 2004. Δηλαδή δεν είναι και λίγο. Δεν ξέρω. Όχι, καθόλου λίγο. Καθόλου λίγο. Λοιπόν, τι και άλλο το τελευταίο νέο ήταν αυτό με την ΕΕΤ που βγήκε τέλος πάντων μια οδηγία. Ναι, βγήκε μια απόφαση, ναι. Κόλλησα εγώ τώρα. Μια απόφαση, συγγνώμη, είναι δύσκολες σε λίγο οι ώρες. Βγήκε μια απόφαση σύμφωνα με την οποία ο τερματικός εξοπλισμός, το ρουτεράκι δηλαδή που μέχρι πρότινος είχαμε στο σπίτι μας και μας το έστελναν οι πάροχοι, υπάρχει δυνατότητα να είναι της επιλογής μας. Με ό,τι συνεπάγεται όμως αυτό, δηλαδή επιπλέον η επισκευή του. Ναι, επιπλέον κόστος, η επισκευή του να επιβαρύνει εμάς αν τυχόν πάθει κάτι, δυνατότητα ο πάροχος να διακόψει τη σύνδεση αν το δικό μας router δημιουργεί πρόσκομμα στο ευρύτερο δίκτυο, προσκόμματα, και κάποιες μικρές εξαιρέσεις για την περίπτωση του FTTH, για τις συνδέσεις οπτικών ινών μέχρι το σπίτι. Ναι, δίνει περισσότερες επιλογές με στόχο την ενίσχυση του ανταγωνισμού, όπως είπε. Πάντως, να σου πω κάτι ειλικρινά, επειδή είχε ξαναβγεί αυτό το θέμα και το θυμάμαι. Εγώ θυμάμαι σε σύνδεση ADSL πριν 6-7 χρόνια να έχω βάλει δικό μου router, όχι του παρόχου, και να παίζει μια χαρά. Δηλαδή, το έβαλα και έπαιξε. Και έπαιζε και καλύτερα από το άλλο και κανείς δεν μου είπε τίποτα. Αυτό θα σου λέγα. Οπότε, δεν ξέρω, δηλαδή τώρα, αν είναι κάτι που έχει σχέση με τις ρυθμίσεις. Δεν ξέρω. Τέλος πάντων. Λοιπόν, ούτως ή άλλως και για αυτά τα router λέει ότι οι ρυθμίσεις των παρόχων είναι υποχρεωμένες να δημοσιεύονται ούτως ώστε να μπορούν οι κατασκευαστές να δημιουργήσουν router που να είναι κατάλληλα. Τώρα νομίζω ότι το μόνο που θα είχε ενδιαφέρον, αλλά δεν διευκρινιζόταν αυτό και φαντάζομαι ότι δεν ισχύει, είναι αν με αυτόν τον τρόπο, με αυτή την απόφαση, δίνει τη δυνατότητα στους παρόχους να απαλλαγούν από το κόστος του router και δηλαδή πλέον από εκεί που δεν το πλήρωνες το router, έλεγε σύνδεση, ας πούμε, σου έλεγε, είχε κάποια τέλη σύνδεσης και το πακέτο σου που έκλεινες την εκάστοτε συμφωνία, πλέον τώρα τα τέλη σύνδεσης και το router είναι ξεχωριστά πράγματα και το πληρώνεις. Δεν νομίζω, θα συνεχίσουν να στέλνουν router. Θέλω να πιστεύω ότι δεν είναι έτσι. Έχει και άλλους λόγους, είναι και θέμα marketing, γιατί με το που μπαίνεις σε ένα σπίτι και βλέπεις το router καταλαβαίνεις ποιος είναι ο πάροχος. Δεν το ξεχνάς και αυτό, είναι σημαντικό. Σε κάθε περίπτωση πάντως έλεγε, διευκρίνιζε μέσα και στις περιπτώσεις της τηλεόρασης που έχουν τον αποκωδικοποιητή, ότι αν θέλεις, και είναι πολλές φορές ενσωματωμένο και το router, ότι αν θέλει πλέον από 1η Οκτωβρίου ισχύει αυτό, ναι, όλα αυτά που λέμε τώρα, ο καταναλωτής μπορεί να ζητήσει να είναι διακριτά, δηλαδή να του στείλουν σκέτο το κουτάκι, το box για να μπορεί να συνδέεται και το router να είναι διαφορετικό της επιλογής του και πάλι. Αυτά. Μάλιστα. Λοιπόν, να τους αφήσουμε. Ευχαριστούμε πολύ που μας ακούσατε. Να ευχαριστήσουμε που παραμείνανε μαζί μας, παρέα μας για αυτή την ώρα. Ελπίζουμε η ενημέρωση να ήταν της αρεσκίας σας. Συγχωρέστε μας για την άνευρη έτσι λίγο διάθεσή μας σήμερα, αλλά δεν μπορεί να είναι καλύτερη. Δυστυχώς, και ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη εβδομάδα. Να είστε καλά, να περνάτε καλά και να προσέχετε, παιδιά. Καλή συνέχεια.